Σας, Τζέρκεν εδώ και σήμερα παίζουμε επιβίωση 101 μέρες πάνω σε μια σχεδία. Και μόλις μπήκα, από ό,τι βλέπετε, έχω μόνο μία νύχτα και πάμε να μπούμε. Εντάξει, μπορούμε να μπούμε μόνοι μας. Μόλις μπήκαμε. Μάλλον από ό,τι κατάλαβα θα μας κυνηγάει. Όπα. Τι γίνεται εδώ? Όπα ρε, πέφτουμε κάτω. Όχι, πέφτουμε. Ωχ, τι είναι αυτό? Old Axe. Και αυτό. Ωχ, πρέπει να πάρω αυτά για να βάλω φωτιά δηλαδή. Ναι, να τα πάρω. Ωραία, πάμε τώρα εδώ. Πώς πηδάμε? Εντάξει, το βρήκα. Αυτό, chest. Οπότε εκεί νομίζω είναι chest. Πάμε στο chest. Spear. Και πώς το παίρνουμε ρε? Εδώ. Ναι. Κοχύλια. Τι είναι αυτά? Ωχ, το πήρα. Θα πάρω και άλλα, μπορεί να τα χρειαστώ, από ό,τι κατάλαβα. Πάμε να σπάσουμε αυτό εδώ. Φεύγει η βάρκα. Ρε, η βάρκα μου, ρε. Η βάρκα μου. Αυτό τι είναι? Crafting table. Ναι, είναι crafting table. Όχι, αυτό είναι άγκυρα. Ωραία. Εδώ οδηγάω. Αχ, ναι. Θέλω να πάω εκεί δίπλα. Τι είναι αυτό? Μάγκες, από ό,τι κατάλαβα αυτό είναι σαν Night in the Forest, απλά πάνω σε μια σχεδία. Τι είναι αυτό? Πρέπει να το σκοτώσουμε. Θα με σκοτώσει αυτός. Πάρε μια, πάρε κι άλλη μια. Μποτάκι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι αξίνα. Και τι σπάω με αυτό? Με αυτό τι σπάω? Δεν καταλαβαίνω. Αυτά πρέπει να τα πάρω. Ωχ, κι άλλος. Θα σκοτώσω με αυτό. Δεν καταλαβαίνει με αυτό. Τι είναι αυτό? Τότε ένα map. Ωραία, θα τα πάρουμε. Large shack. Ωραία. Τώρα έχουμε δει ένα καλύτερο. Έχουμε spear. Οπα, είναι τρομακτικά λίγο. Ωραία. Μέταλλο. Το χρειαζόμαστε. Και πώς το αφήνω? Ωραία. Ακόμα άλλα 4 χρειαζόμαστε. Οπότε πάω να βρω. Και μέχρι τότε τα λέμε. Bye.
Παιδιά, από ό,τι βλέπετε εδώ μου δείχνει ένα βελάκι και μου δείχνει από εκεί. Ωραία, πάμε από εκεί και μέχρι να πάμε εσείς κάντε ένα subscribe και ένα like. Όχ, τι έγινε? What? Τι έγινε μόλις τώρα? Όχι, κάτι είναι εκεί. Πάμε πρώτα να πάρουμε όπλα. Από ό,τι είδα έχουν 3 φύλακες με 4, δεν είδα καλά. Οπότε πάμε να πάρουμε πρώτα όπλα και μετά θα πάμε εκεί να πάρουμε αυτό το τοτέμ. Και από ό,τι κατάλαβα μπαίνουν εδώ αυτά τα τοτέμ, γιατί είναι, λέει εδώ night totems. Ωραία, πάμε. Πάμε τώρα εδώ. Όχ, αυτός έχει τόξο. Το χτυπάμε, φεύγω από εδώ. Μπαπ. Όχι, μετά το χρειαζόμαστε. Κανένα chest δεν έχει εδώ. Chest ρε μάγκες, chest δεν έχει. Πάμε να μαζέψουμε αυτά εδώ γιατί θα τα χρειαστούμε. Για μία άγκυρα πρέπει να κάνουμε άγκυρα. Για να μην φεύγει η συσκευασία. Τι λέω ρε, ποια συσκευασία? Η συσκευία μας. Και νομίζω μπορώ να αγοράσω ένα μεγαλός να επεκτείνουμε τη συσκευία μας. Από ό,τι κατάλαβα. Γιατί έχουμε τόσο λίγο campfire. Θα τα αγοράσω. Ωραία, αγοράσαμε και θα επεκτείνουμε. Έλα, επεκτείνομαστε πολύ καλά, τα πάμε πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε λίγο πίσω. Κολλήσαμε? Όχι. Ωχ. Πάμε να επεκτείνουμε κι άλλο. Γιατί δεν... Πάμε γρήγορα να μαζέψουμε, αλλιώς θα έρθει μάλλον το κράκεν. Και δεν θα έχουμε καν fire. Και πού ξέρετε, μπορεί και ο κράκεν να έρχεται μέσα στο campfire. Οπότε μπορεί να είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Και ήταν να φτιάξουμε μία... What? Τι είναι αυτό, Παναγία μου? Μέσα γρήγορα. Δηλαδή δεν έρχεται εδώ. Όχι, έρχεται. Πάμε να φύγουμε, φοβάμαι. Παναγία μου! Τι είναι αυτό ρε? Πώς κάνει έτσι ρε, φοβάμαι. Το campfire είναι καλά, μια χαρά είναι το campfire, ας φύγουμε τώρα. Έλα, λίγα δευτερόλεπτα ακόμα να γίνει πρωί. Όχι! Μόλις κάνω πίσω, δείτε αυτός φεύγει. Βλέπετε. Τότε εντάξει. Τώρα είμαι μάγκας, δεν φοβάμαι. Έλα εδώ ρε, Έφυγε έτσι, να φοβάσαι μόλι. Άντε από εδώ. Στην πάλι. Χαίστηκα πάνω μου. Ουα! Πάει! Του! Τα. Κάτσε κάτω ρε καρμύρι. Τι είναι αυτό πάλι? Μάγκες, δεν έχουμε να φάμε και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ευτυχώς έχει κάτι εδώ να φάμε.
Φάει γρήγορα. Αλλιώς θα πεθάνουμε. Πού πήγε η βάρκα μου ρε! Η βάρκα μου! Η βάρκα μου ρε! Ρε η βάρκα μου, κάτσε να πάρω λίγο αυτά εδώ. Δες εδώ η βάρκα μου. Πρέπει να πάρουμε και αυτά. Η βάρκα μου δεν ξέρω γιατί φεύγει, πρέπει σίγουρα να κάνω μία άγκυρα. 100% πρέπει να κάνω μία άγκυρα γιατί δεν πάει άλλο. You hungry. Ρε φίλε, ναι, πεινάω. Έλα εδώ. Πρέπει να έχουμε, άρα εντάξει, ακόμα ένα. Ναι, και επιτέλους μπορούμε να πάρουμε την άγκυρα. Α, δεν έχω σίδερο. Πρέπει να φάω. Αφήσέ με! Έλα, πάρε κι αυτή, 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 πάρε κι αυτή. Άντε για. Μόνο τζέρκ. Ναι ρε φίλε. Πού πήγε η βάρκα μου? Έλα, όλο φεύγεις, τι είσαι εσύ, δηλαδή δεν με θέλεις? Θα σε μαλώσω. Πού είναι? You can... Τι ήταν μέσα αυτό? Α, τρόμαξα κι εγώ, λέω μέσα καμάρα, ναι. Άντε, δέστε. Αυτό θα το βάλω. Τι δεν μπορώ, ρε. Ωχ, έμεινε. Ωραία, τώρα δεν θέλω να μείνει άλλο. Και... τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κράκεν. Σιγά μην έρθει. Πόσο hungry εγώ. Πω ρε φίλε. Ωχ. No stock. Τι no stock ρε βλάκα? Τι ακούγεται έτσι? Παναγία μου. Χριστέ μου. Η καρδιά μου πονάει. Ναι, δεν έχουμε να φάμε. Και τώρα τι κάνουμε, για πες μου. Για πες μου τι κάνουμε. Ωχ. Φύγε κράκι να πάω να σκοτώσω το... Γέλα ρε. Και έρχεται. Φοβάμαι. Φύγε. Ρε θα πεθάνω της πείνας, δεν καταλαβαίνει. Έλα. Ρε φύγε να φάω, θα πεθάνω σου λέω. Φύγε, άρε μη hungry, μη. Φύγε ρε, πρωί είναι ρε βλάκα. Έλα εδώ εσύ γαμού, έλα. Τι μη φεύγεις, έλα εδώ, δεν πρέπει να φύγεις εσύ. Αυτή τρέχει περισσότερο. Ναι. Πέταξε μια μαλακία. Και που δεν μπορώ να το πάρω. Πρέπει γρήγορα να το ψήσω, αλλιώς θα πεθάνω. Λέω κι εγώ δεν ψήνεται. Ωχ, καρχαρίας, να το σκοτώσουμε. Ναι, μπορούμε. Ωχ, φοβάται. Φοβάται, έλα εδώ.
πρέπει να έχουμε να φάμε. Γι' αυτό ό,τι βρω θα το σκοτώνω. Και αυτό θα το αφήσω εδώ. Ναι, αυτό τι έχει. Τι είναι εδώ. Για να πάρουμε αυτό πόσο χρειάζεται. Παναγία μου, θέλει πολλά. Εδώ τι θα πάρουμε δεν ξέρω. Πείτε κι εσείς ρε μάγκες τι θα πάρω. Πρέπει κάτι να πάρω, δεν γίνεται. Αφού δεν μπορώ, τι θα πάρω. Πρέπει να πάμε εκεί που μου λέει το γαμημένο. Θα πεθάνω της πείνας. Πρέπει να φάω ό,τι και αν βρω. Ή βασικά πρέπει να βρω καλάμι. Καλάμι ψαρέματος πρέπει να βρω. Πάμε τώρα εκεί που μου λέει, γιατί έχει φάει και ένα κολληματάκι. Και όταν τα φτάσουμε... Αυτά. Και όταν τα φτάσουμε θα τα πούμε εκεί. Bye. Μάγκες, μόλις το είδα δεν έχουμε καν fire. Πω κακό που μας βρήκε. Πω κακό που μας βρήκε γάμο το. Όταν το κάνω fire in, τι με χτυπάει. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Ρε, με κυνηγάνε δύο αγριοχούρνα. Τι φάση ρε. Πέταξε πολλά. Ναι, και δεν έχουμε καν fire. Οπότε πάμε να κάτσει να βάλω την άγκυρα. Την έβαλα, ναι, την έβαλα. Ωραία, αυτά θα τα αφήσουμε εδώ. Τώρα που στο διάλογο πήγε, να το. Το αφήνω εδώ. Θα πάμε να μαζέψουμε 15 στα 15. Και αυτά που μένω τώρα θα γεμίσω το σακί μου με ξύλα. Θα σας φωνάξω πάλι. Πεθαίνω από φαΐ, πεθαίνω από φαΐ. Πεθαίνω από φαΐ. Κάτι πρέπει να φάω. Ναι, τα αγριογούρνα. Κάτσε. Πάμε γρήγορα. Παναγία μου, πάμε πάλι. Όταν μαζέψω 15 στα 15, τα λέμε εκεί. Εδώ βρήκα κι άλλο γάμο του θα πεθάνω. Αυτό θα το κάνω παιχνιδάκι. Καθίστε τώρα και απολαύστε.
φεύγω. Φεύγω. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Απλά είμαι εδώ και 10 λεπτά που κάνω γύρω για να γεμίσω και να τους εννοούσα κάτι άλλο. Γαργαλίζω. Έχω και το κράκεν, το μαλάκι. Το μαλάκι του, αυτό ήθελα να πω. Όχι, γέμισα τώρα τη βάψα. Άλλος γιατί δεν νιώθει, ρε μου κάνεις κολπάκια. Αντε. Τι είναι αυτό που μου βγάλε, ρε μάνα. Εντάξει, τα λέμε όταν ξημερώσει. Και σε 3, 2, 1, ξημέρωσε. Πάμε να μαζέψουμε όλα αυτά τα τσέστ. Και να πάρουμε όλα αυτά τα ξύλα. Ωραία, πάμε. Αυτό θα το χρειαστούμε. Ναι. Έλα ρε μπρο. Γιατί δεν πάει πάνω. Έχουμε ένα τείχο κάτι καλό. Άντε και γαργαλί σου ήθελα να πω. Πω ρε φίλε, όλα τα άχρηστα σε μένα ρε φίλε, όλα τα άχρηστα. Ρε φίλε, θέλω ένα καλάμι ψαρέματος. Έλα ένα μέτρο γιατί καλό είναι. Ρε μπρο. Ήθελα ένα καλάμι Και πώς πάω εγώ τώρα εκεί πάνω. Καλά, εντάξει. Ωραία. Πάμε. Τα βάζουμε crafting table. Και catch. Θα πάρουμε τέτοια. Να επεκτείνουμε. Ωραία. Επεκτείνουμε τη βάση. Ποια. Κάτι δικά μου παιδιά, μην είναι τη σημασία. Και επειδή δεν μπορούμε να βάλουμε, πάω το campfire. Τι λέει, πάω να το πάω 5 level και τα λέμε μέχρι τότε. Bye. Και ναι. Μάλλον τι πήγαμε max level. Πήραμε το totem. Ήρθαν 2 κακοί άνθρωποι, ας το πούμε, να κλέψουν το totem. Έγιναν πολλά πράγματα. Άφησα και αυτό να βάζω μέσα τα πράγματα. Πήρα και αυτό εδώ για να μου μαζεύει πράγματα. Αυτό μου μαζεύει πράγματα μάγκης από ό,τι κατάλαβα. Και ακόμα μάλλον δεν έχει μαζέψει πράγματα. Ναι, αυτό κάνει αυτό εδώ. Ό,τι βλέπετε. Πήραμε το totem και τώρα θα πάμε για το δεύτερο που είναι τόσα 1000 χιλιόμετρα μακριά. Ας σκοτώσουμε και αυτόν εδώ. Έλα εδώ ρε. Ωραία, παίρνουμε τώρα το σακ. Όπα ρε. Τα μαζεύουμε. It's me hungry lady. Αυτά. Μη φεύγεις. Ναι.
Άγκρι μου λέει. Ωραία. Τώρα θα πάμε στο να πάρουμε και το δεύτερο τοτέμ που είναι 1283 χιλιόμετρα μακριά, μέτρα βασικά, και θα πάμε να το πάρουμε και όταν τα φτάσουμε τα λέμε εκεί βασικά. Μάγκες, δεν θα το πιστέψετε. Με κυνηγάει μια αρκούδα που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ αν μπορέσω θα μπω εδώ μέσα. Ας ελπίσουμε να μην έρθει κανείς. Όχι, ξύλο. Καλάμια που ήθελα τόσο καιρό. No way, bro. Και τι θέλει αυτό? 2 σολομούς από εδώ. Ρε μπρο, αφήστε με, τι θέλετε από τη ζωάρα μου που κάνω. Δεν με αφήνει, εδώ. Αυτή τώρα αν τη χτυπήσω θα γίνει τίποτα. Ή τζάμπα. Χριστός και μόνο. Ρε, θα πεθάνω. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.